Λοιπόν, αγαπημένα κατοικίδια, αγαπημένα μας σκυλάκια, ξέρω ότι εσείς οι ιδιοκτήτες θέλετε συνεχώς να ενημερώνεστε και να σας δίνουμε και καινούργιες προτάσεις και λύσεις για οτιδήποτε αφορά το δικό σας το σκυλάκι. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ σήμερα δεν θα μπορούσα για άλλη μια φορά να μην έχω εδώ τον αγαπημένο μου φίλο, τον εξαιρετικό groomer που εδώ και 30 χρόνια, παιδιά, πραγματικά φροντίζει και καλοπίζει τα σκυλάκια μας για να είναι ευδιάθετα αλλά και να είναι και γερά. Και φυσικά ιδιοκτήτη ενός από τα καλύτερα σαλόνια ομορφιάς εδώ στην Αθήνα και σε ολόκληρη την Ελλάδα, Dogs Kingdom. Καλησπέρα, Άρη Σαλαώρα μου. Καλησπέρα, Νατάσα μου. Τι κάνεις? Σούπερ, καλοκαίρι, ανεβασμένη διάθεση. Κούκλος, μια χαρά είσαι εδώ και πάντα δίπλα, πάντα στις επάλξεις, πάντα δίπλα στους ιδιοκτήτες, που ξέρω πραγματικά πόσο πονάνε τα μικρά μας τα κατοικίδια, τα μικρά μας τα σκυλάκια και πόση συντροφιά τους προσφέρουν τα σκυλάκια σαν παιδιά. Ανιδιοτελή αγάπη. Αυτό δίνει ο σκύλος και αυτό το καταλαβαίνει κάθε ιδιοκτήτης, Νατάσα μου. Αυτό είναι που παίρνει. Προχθές με πήρε τηλέφωνο μια κυρία να τη συμβουλεύσω τι σκυλάκι να πάρει, γιατί το είχε χάσει το σκυλάκι της και ήθελε να περάσει πάλι να της δώσω οδηγίες κτλ. Δεν έχω πρόβλημα. Και αυτό και ό,τι θέλει ο κάθε ιδιοκτήτης μπορεί να με παίρνει τηλέφωνο, ό,τι απορία θέλει να τον βοηθήσουμε. Εννοείται. Λοιπόν, τώρα θα δούμε και τα τηλέφωνα. Μπράβο, τέλεια, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, όμως, για να είναι το σκυλάκι μας κοντά μας, να μας προσφέρει την ανιδιοτελή αγάπη του και την συνεχή αγάπη του και να το έχουμε κι εμείς στην τροφή μας, πρέπει να είναι γερό. Βέβαια. Ένα από τα σημαντικότερα θέματα τα οποία σίγουρα έχουν να κάνουν με την υγεία του σκυλού μας είναι η στοματική υγιεινή. Επειδή εγώ δεν γνωρίζω πάρα πολλά και θέλω πραγματικά να μας ενημερώσεις, γιατί εσύ γνωρίζεις πάρα πολλά, πόσο σημαντικό είναι να προσέχουμε τη στοματική υγιεινή του σκύλου και αν κάποιος πες ότι είναι λίγο αμελής και το αφήσει, τι προβλήματα μπορεί να φέρει αυτό για τον μικρό τετράποδο φίλο μας? Πολλές και καλές ερωτήσεις. Ναι, γιατί αυτό νομίζω ότι θα σε ρωτάει και ο καθένας. Ειδικά επειδή τα ξέρεις πάρα πολύ καλά όλα αυτά. Κοίταξε τι γίνεται. Πρώτα απ' όλα, ο ιδιοκτήτης το αντιλαμβάνεται ότι υπάρχει πρόβλημα στη στοματική υγιεινή και στο χώρο του στόματος από την οσμή. Κακή μυρωδιά, μια άσχημη μυρωδιά που μας έρχεται. Γενικά είμαι υπέρ της πρόληψης και όχι της θεραπείας. Αυτό σημαίνει ότι καλό είναι μετά τον 1,5 χρόνο να αρχίσουμε να δίνουμε κάποια προϊόντα τα οποία να μην πιάσει ποτέ πέτρα. Ξεκινάμε λοιπόν από αυτό. Όπως εμείς οι άνθρωποι προσέχουμε τα δόντια μας και τα βουρτίζουμε συνέχεια για να μην πιάσει πέτρα, που η πέτρα θα φέρει κάτι άλλο, έτσι το ίδιο ισχύει και για το σκύλο. Πέτρα, τεριδόνα, ουλίτιδα και μετά αυτό που γίνεται χτίζεται γύρω από τα δοντάκια και όταν λέω χτίζεται δεν εννοώ σε 10 χρόνια, χτίζεται πολύ γρήγορα αυτό. Μια πέτρα ολόκληρη καλύπτει το δόντι και μετά αυτό πέφτουν τα δόντια. Και μπορεί να δούμε ένα σκυλάκι το οποίο να είναι 4 ετών και να μην έχει δόντια. Ποια είναι η διαφορά? Ότι εμείς οι άνθρωποι όταν το δούμε και το καταλάβουμε θα πάμε απευθείας στον δοντίατρο. Τα σκυλάκια αφήνονται επάνω μας. Δηλαδή έχουμε όλη την ολική ευθύνη εμείς. Ακριβώς. Και το θέμα είναι τι λύσεις έχουμε σε αυτήν την περίπτωση. Τι κάνουμε, ναι. Το να το βουρτσίσουμε είναι μια καλή λύση, αλλά χρειάζεται χρόνο, δεν κάθονται όλα τα σκυλάκια, όλοι οι ιδιοκτήτες δεν το έχουν να το κάνουν. Κοίταξε, μπορεί να το ξέρουν ακριβώς. Δεν είναι και το σκυλάκι, δεν τη θα σέβεται και εύκολα και πάντα. Έτσι. Λοιπόν, τι εναλλακτικές έχουμε? Αφού λοιπόν πρώτα απ' όλα κάνουμε πρόληψη. Εάν όμως δεν το έχουμε κάνει και παρουσιαστεί πρόβλημα, οι λύσεις είναι ή θα πάμε σε έναν κτηνίατρο όπου θα κάνει κάποια νάρκωση για να τα καθαρίσει. Δεν είναι ότι καλύτερο, γιατί η νάρκωση είναι πάντα μια νάρκωση, μπορεί να μην ξυπνήσει, όχι γιατί δεν θα είναι καλός ο κτηνίατρος, γιατί δεν είναι Θεός. Είναι γιατρός και μπορεί κάτι. Και να σου πω, θεωρώ ότι είναι η έσχατη λύση. Και μέχρι ποια ηλικία? Ναι, έλατε. Άντε και το κάνεις μικρό, το κάνεις στα 6, στα 7. Μετά τα 8 δεν μπορείς να κάνεις νάρκωση ένα σκυλάκι. Είναι δύσκολο. Πέραν του κόστους, είναι πολύ ακριβή διαδικασία. Μπορεί να από 70 σε 170 ευρώ. Πολλά χρήματα. Και αυτό θέλει κάθε λίγο, έτσι. Δεν είναι το έκανα μια φορά και τελείωσα. Θέλει κάθε λίγο. Δεν είναι η καλύτερη λύση. Υπάρχουν λοιπόν, έχουν έρθει παρουσιαστεί άλλες λύσεις, όπως της Tropiclean Fresh Breath. Η Fresh Breath λοιπόν, που την έχουμε εδώ σήμερα, να το βλέπετε κι εσείς, είναι μια εταιρεία με την οποία συνεργάζεσαι. Ναι, καταρχήν είναι μια εταιρεία οικογενειακή σαν εταιρεία. Έχει απλωθεί αυτή τη στιγμή σε πάνω από 50 χώρες όλο τον κόσμο και η πρώτη ύλη που φτιάχνει τα προϊόντα είναι καθαρά φυτικά. Άρα λοιπόν. Δεν έχει τίποτα χημικό. Μπράβο. Fresh Breath λοιπόν. Εδώ πέρα βλέπουμε και ένα προϊόν της Fresh Breath. Λοιπόν, να πούμε ότι η συγκεκριμένη εταιρεία με φυτικά υλικά δημιουργεί το απόλυτο πακέτο για τη φροντίδα και την σωστή στοματική υγιεινή του σκύλου σας, όπου εσείς μόνοι σας προμηθεύεστε τα προϊόντα και με πολύ εύκολο τρόπο
βοηθάτε το σκυλάκι να αποφύγει τα δυσάρεστα πέτρες, στεριδόνες που θα του φέρουν και μεγάλα προβλήματα στο μέλλον. Πώς δουλεύει τώρα όλο αυτό? Πώς δουλεύει, για πες μας, ναι. Λοιπόν, όπως είπα, είναι φυσικά τα συστατικά που έχει. Εντάξει, αυτό ακριβώς που κρατάς εκεί. Το οποίο τι κάνουν, ενώνονται με την μικροβιακή πλάκα και διασπούνε σιγά σιγά, την σπάνε δηλαδή σιγά σιγά, και έτσι απομακρύνεται και φεύγει αυτή. Είναι δύο τα προϊόντα, έτσι. Άρα λοιπόν, αν δείτε και στο μπράβο, είναι δύο προϊόντα εκεί, θα σας πω και για τα δύο προϊόντα. Αυτά είναι κάποια, ας πούμε, σαν δείγματα, μικρότερη συσκευασία, και αν τα κάνουμε δωράκια αργότερα θα πούμε. Αλλά και αριστερά σου, αν δεις τη φωτογραφία, δείχνει πώς είναι πριν και μετά το δόντι ενός σκύλου. Αριστερά σου στο πάνελ εκεί ακριβώς. Αν δείξτε εμένα, εδώ. Εκεί, μπράβο. Βλέπουμε λοιπόν το πριν και το μετά. Το πριν το και καφέ, το μετά. Μπράβο. Με αυτό το προϊόν λοιπόν, καταφέρνουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Ακριβώς. Διαφορά. Πώς λειτουργεί αυτό? Μείνετε εδώ, παιδιά. Είναι πανεύκολο. Ναι, το έχω δουλέψει. Ό,τι σας λέω το έχω δουλέψει. Έχουν σωθεί όλοι οι πελάτες μου. Όλα τα μικρόσωμα. 30 μέρες. Ναι, σε ένα μήνα δηλαδή. Συνεχούς χρήσεως αυτών των προϊόντων. Βλέπετε εδώ, να το σετάρισμα σωστό. Ακριβώς. Σε ένα μήνα. Είναι τόσο εύκολο, δεν τρίβουμε, δεν κάνουμε τίποτα. Είναι πανεύκολο. Αυτά είναι εδώ τα προϊόντα της Fresh. Ακριβώς. Είναι ολόκληρη σειρά εκεί που βλέπουμε. Εκπληκτικά αποτελέσματα. Αν κρίνω από τη φωτογραφία που ξέρω ότι είναι και ρεαλιστική, σε 30 μέρες γλιτώνω χρήματα. Γλιτώνω τον κόπο του καημένου του σκύλου που θα πάει εκεί πέρα. Τι γλυκούλικα που είναι τα αγαπημένα μας. Καταπολεμήστε την περιοδοντική νόσο χωρίς βούρτσισμα με αυτά τα μοναδικά προϊόντα. Λοιπόν, πώς λειτουργεί? Για πες μας, ναι. Υπάρχει ένα τζελ, το οποίο έχει σε διάφορες γεύσεις, φράουλα, φυστικό βούτυρο κτλ. Αυτό ακριβώς. Ναι. Έτσι. Το οποίο τοποθετούμε στα δοντάκια του σκύλου σε μέγεθος ενός ρεβιθιού κάθε βράδυ, πριν κοιμηθεί ο σκύλος μας. Κάθε βράδυ λοιπόν, ναι. Εντάξει. Κάθε βράδυ, για 30 μέρες. Τίποτα άλλο δεν κάνουμε. Τίποτα, δεν τρίβουμε, μόνο. Τίποτα άλλο. Το ακουμπάμε, το τοποθετούμε στο δοντάκι του σκύλου και έχει τελειώσει. Ναι. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Σε ένα μήνα λοιπόν θα δούμε τα δοντάκια διαφορετικά. Θα σπάσει όλη η πέτρα. Άρα αυτό με φυτικά υλικά από το σπίτι μόνοι σας βοηθάτε με μία μικρή τοποθέτηση του τζέλ πάνω στα δοντάκια του σκύλου, τίποτα άλλο. Βοηθάτε να διαλυθεί. Ακριβώς. Σε ένα μήνα. Και κάθε συσκευασία φτάνει για 2 μήνες. Κάθε συσκευασία από το τζελ φτάνει για 60 μέρες. Ναι, είναι για 60 Άρα δεν μέρες. το έχετε παραπάνω από ένα μήνα, για 2 μήνες. Θα το έχετε και μια άλλη φορά αν χρειαστεί. Ναι. Εντάξει, βέβαια, όταν θα καθαριστούν τα δοντάκια, τι κάνουμε μετά? Επειδή δεν θέλουμε να ξαναδημιουργηθεί πέτρα, βάζουμε το άλλο το προϊόν που είναι δίπλα, που είναι υγρό. Και αυτό φυτικό της ίδιας εταιρείας το βάζουμε μέσα στο νεράκι, ένα καπάκι μέσα στο νερό. Και έτσι δεν ξαναπιάνει ποτέ. Φεύγουν οι μυρωδιές. Παιδιά, είναι απίστευτο. Και ηρεμούμε και ηρεμεί και ο σκύλος μας. Εταιρείες τώρα έχουν φροντίσει, έχουν προνοήσει και έχουν δημιουργήσει σετ κατάλληλα για όλους τους ιδιοκτήτες. Παιδιά, δεν χρειάζεται να δίνετε πολλά χρήματα. Αρκεί κάποιος ειδικός όπως είναι ο Άρης να σας καθοδηγήσει τι πρέπει να αγοράσετε που θα έχει πραγματική διαφορά. Να τα αποτελέσματα. Εκπληκτικά μέσα σε 30 μέρες το δόντι του σκύλου πριν, που ήταν και χαλασμένα, ήταν του καημένου λιγάκι ταλαιπωρημένα. Και να το αποτέλεσμα μετά, στις 30 μέρες, με αυτό εδώ το προϊόν. Φανταστική στην προώθηση, το έχεις καταλάβει. Το ίδιο ακριβώς βγαίνει και για κουταβάκια και έτσι βοηθάει πάρα πολύ τους ερεθισμούς των δοντιών και δεν θα σας τρώνε έπιπλα και πράγματα. Να σου πω κάτι άλλο. Μου έχεις φέρει και αυτό. Τι είναι αυτό? Λοιπόν, εδώ. Είναι, ας πούμε, φανταστείτε το σαν κοκαλάκι που δίνουμε για τα δόντια, όμως βοηθάει στον καθαρισμό των δοντιών, δεν έχει θερμίδες. Τι κάνω εγώ, γιατί το φέρνω εκεί? Δεν ξέρω. Έλα εδώ. Δεν πειράζει. Πού είναι το αγόρι μου? Δεν έχει θερμίδες. Ναι. Έτσι, είναι σαν σχήμα οδοντόβουρτς, είναι σαν σκληρό, το δίνουμε, το τρώει το σκυλάκι μας. Αργεί να το καταναλώσει και καθαρίζει τα δόντια του. Δεν το δείχνω σωστά, παιδιά, συγγνώμη. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Τώρα θα σας το δείξω σωστά. Να το. Μπράβο. Ακριβώς αυτό. Αυτό μπορούμε επίσης να το δώσουμε στο τέλος της θεραπείας, μετά την 30η μέρα, μετά τον ένα μήνα μπορούμε να δώσουμε ένα τέτοιο και ό,τι τυχόν πέτρες υπάρχουν χωμένες στα δοντάκια θα φύγουν όλες. Με αυτό εδώ το προϊόν. Ναι. Είναι απίστευτο και δεν έχει θερμίδες. Αυτή η Fresh Breath. Πραγματικά και μας έφερες τώρα ένα δειγματάκι. Όλοι οι ιδιοκτήτες έχουν σωθεί και όλα τα μικρόσωμα. Και θα δώσουμε και μία προσφορά. Δώσε μας τώρα, έτσι. Λοιπόν. Δώρο. Προσέχτε. Τα βλέπετε τα τηλέφωνα. Τώρα τα βλέπετε. Λοιπόν. Απλά να προλάβετε. Τώρα τηλεφωνήστε και τι θα κερδίσουν οι φίλοι μας? 6 συσκευασίες. 6 τέτοια. 6 τέτοια. Τζελ και υγρό. Για να δουν τα αποτελέσματα. Σε 2 μήνες, όχι σε ένα.
6 από τα. Τι, 6 τέτοια. Από τα κοκαλάκια αυτά που είπαν που δεν έχουν θερμίδες, να τα δούνε. Αλλά όποιος προλάβει, γιατί παιδιά, αυτά είναι από το χορηγό. Τώρα αυτά ξέρετε πώς φεύγουν. Παίρνουν απευθείας τηλέφωνα. Τηλεφωνήστε τώρα στα τηλέφωνα που βλέπετε, μιλάτε, κανονίζετε, μέσα από την εκπομπή λέτε, οι 6 πρώτοι κερδίζετε εντελώς δωρεάν τζάμπα. Το δώρο αυτό, το οποίο είναι η απόλυτη φροντίδα και τη στοματική υγιεινή από το σπίτι και γίνεται τα δοντάκια κατάλευκα. Και οι υπόλοιποι 6 κερδίζετε αυτό το κοκαλάκι το υπέροχο που θα βοηθήσει πάλι και πάλι τη στοματική υγιεινή των δοντιών, και σταματάει και η μυρωδιά όλη, έτσι. Ναι. Fresh breath. Κρατήστε το. Εταιριάρα μιλάμε που δίνει τη λύση με λίγα χρήματα. Και ξέρω, αλλάχτε το από κάτω, γιατί τώρα θέλω να μου μιλήσεις λίγο και για το δικό σου, τη σαλονάρα ομορφιάς, καλοπισμού, που ερχόμαστε εκεί πέρα και περνάμε κι εμείς υπέροχα. Έτσι. Φαντάσου οι ιδιοκτήτες και φαντάσου τα σκυλάκια. Dogs Kingdom στην Κυψέλη, ένας από τους καλύτερους χώρους, παύρα σαλόνι, ομορφιάς και καλοπισμού των σκύλων σε όλη την Ελλάδα. Ιδιοκτήτης ο αγαπημένος μου Άρης με 30 χρόνια εμπειρία και εξειδίκευση στο grooming. Που σημαίνει στον καλοπισμό, δεν είναι όμως το κούρεμα μόνο. Είναι μια πλειάδα πραγμάτων που βοηθά στα σκυλάκια να είναι γερά και ευδιάθετα. Grooming δεν γίνεται εάν δεν ξέρεις να χρησιμοποιήσεις τα σωστά προϊόντα στην ανάλογη τρίχα και αν εσύ δεν είσαι ήρεμος και καλοδιάθετος να το μεταφέρεις αυτό στα σκυλάκια. Εάν μπουν οι τηλεθεατές μας στο Google, στο Facebook να διαβάσουν τις 200 κριτικές, θα δεις κριτικές που έχω ότι δει λένε εγώ, αυτό το πράγμα, το πόσο ήρεμα είναι τα σκυλάκια τους. Καλέ, το έχω δει εγώ προσωπικά. Και χαρούμενα, γιατί είμαστε ήρεμοι εμείς. Έτσι και αλλιώς το grooming είναι μια φιλοσοφία πάπιας. Τι σημαίνει, πάνω από το νερό η πάπια είναι ήρεμη και από κάτω δουλεύει. Ναι. Δεν θέλουμε παλμούς. Ηρεμία. Πρέπει να το ηρεμήσουμε. Νομίζω ότι είναι βασικό για να είναι ήρεμο το σκυλάκι σου. Δεν αρκώνουμε, δεν στρεσάρουμε, δεν πιέζουμε τίποτα. Ο καθένας έχει το χαρακτήρα του, όπως και εμείς έχει και το σκυλάκι, και δουλεύουμε ανάλογα με το χαρακτήρα του κάθε σκύλου. Ένα αυτό. Χρησιμοποιούμε προϊόντα vegan, φυτικά, υπολογικά και vegan. Και με τα κατάλληλα προϊόντα έχουμε ένα απίστευτο προϊόν ανάλογα με τη φυλή. Και αποτέλεσμα υπέροχο. Έχω δει εγώ, εντωμεταξύ μου έχουν τύχει να έρχομαι και να έχω δει δύσκολες περιπτώσεις, έτσι. Μιλάμε για σκύλους που έχουν ένα μαλλί μέχρι εκεί. Και μετά είδα σε φωτογραφία, γιατί έκανες κανένα 2 ώρο, θυμάμαι. 2 ώρο επάνω από το σκύλο. Βγήκε το σκυλάκι, το στέλνω και του λέω: συγγνώμη, αυτό είναι το σκυλάκι που εδώ όταν ήρθα. Μου λέει: ναι, παιδιά, άλλο σκυλί. Ναι. Άλλος άνθρωπος πήγαινε. Ναι. Άλλος σκύλος. Έτσι. Μπήκε σκύλος και βγήκε άνθρωπος, έτσι. Ακριβώς. Δηλαδή, όμως, να πούμε και την αλήθεια, χρησιμοποιείς και υπέροχα προϊόντα. Ναι. Δηλαδή το κάνεις όλο, ρε παιδί μου, full looks, όλο το πράγμα. Όλο. Και μπορεί κάποιος να διαλέξει ανάμεσα σε πάνω από 18 κολόνιες. Τώρα έχουμε φέρει κάποιες κολόνιες οι οποίες είναι και αυτές vegan. Πόσο μου έχεις πει ότι διαρκεί η κολόνια? Η κολόνια τουλάχιστον 2 εβδομάδες. Τουλάχιστον 2 εβδομάδες ο σκύλος θα μυρίζει όμορφα. Πιο όμορφα και από εμάς πολλές φορές. Πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή απίστευτο. Κάποιες είναι απίστευτες, δηλαδή είναι πάρα πολύ ωραίες κολόνιες και το αποτέλεσμα είναι απίστευτο σαν σύνολο. Πρέπει κάποιος να το δοκιμάσει για να το δει. Θα ήθελα να τους δώσουμε και κάποια προσφορά λοιπόν, σήμερα. Τώρα επειδή πρέπει να κλείσουμε, θέλω, το βλέπετε και από κάτω, έτσι κι αλλιώς ισχύει, απλά να σας το πούμε κι εμείς ότι καθ' όλη τη διάρκεια που μας βλέπετε τώρα μπορείτε να τηλεφωνήσετε στα τηλέφωνα που βλέπετε. Όλοι όσοι πάτε, θα το πάτε το σκυλάκι για καλοπισμό σίγουρα. Ξέρω πόσο υπεύθυνοι άνθρωποι είστε εσείς οι ιδιοκτήτες και πόσο τα αγαπάτε, όπως όλοι τα παιδιά μας, έτσι είναι και τα σκυλάκια μας. Λοιπόν, όσοι πάτε για καλοπισμό στο σαλόνι ομορφιάς του Άρη, εκτός ότι θα έχετε πολύ καλύτερη τιμή και έκπτωση μέσα από την εκπομπή, θα σας δώσει, βέβαια, θα το πείτε, θα τηλεφωνήσετε τώρα να κλείσετε το ραντεβού σας γιατί γίνεται πάνικος. Όλοι ανεξαιρέτως θα κερδίσετε και από ένα δώρο χρήσιμο για το σκύλο σας. Π.χ. για να καταλάβει ο κόσμος ότι εδώ τι λέμε εμείς το εννοούμε, δεν λέω στον αέρα. Πουχου. Αυτό εδώ το σετάκι, μου είπες την προηγούμενη φορά, το δείχνω πάλι το ίδιο, δεν πειράζει γιατί μου αρέσει πολύ. Είναι απαραίτητο, αλλά ακόμα και να έχετε, θέλετε 2-3. Σαμαράκι. Αυτό κοστίζει συνήθως γύρω στα 20 ευρώ. Τζάμπα θα το πάρετε. Με τον καλοπισμό που έτσι κι αλλιώς θα κάνατε στο σκυλάκι σας. Εντελώς δωρεάν. Μία επιλογή. Να κι άλλο ένα σαμαράκι. Έχουμε ένα δείγμα, έτσι. Και κάποια βραδινά. Να δείξε και εσύ το δικό σου. Κάποια βραδινά εδώ. Κάποια πιο βραδινά. Καλά, με στρας. Ναι, πάρα πολλά. Λοιπόν, πάρα πολλά. Πάμε εδώ πάλι να δείξουμε ένα μικρό δείγμα. Τέλεια. Π.χ. αυτά είναι ρουχαλάκια. Ναι, πιτζαμάκια. Δώρο. Αυτό βαμβακερά είναι 100%. Κολονιτσά. Κολόνια, ναι. Δώρο με κάθε καλοπισμό.
Το σαμπουάν. Για στεγνοπλήσιμο, βεβαίως. Στεγνό, για να βολεύεστε και στο σπίτι. Αυτά είναι δώρα κάποιας αξίας που έτσι κι αλλιώς θέλετε και έτσι κι αλλιώς προμηθεύεστε. Εντελώς δωρεάν και δείξε και τον οδηγό. Και ο οδηγός βέβαια. Για δώρο αυτό το δώρο. 19 ευρώ έχει, 19 ευρώ. 19 ευρώ με καλύτερες τιμές, μιλάει ο Άρης. Ένα 20 ευρώ, αυτό που όλοι χρειάζεστε και σαν δεύτερο και δωρεάν, με κάθε καλοπισμό που θα κάνετε έτσι κι αλλιώς. Και ο ήδη καλοπισμός υπάρχουν που θα κάνετε σε καλύτερη τιμή. Θέλω μία χάρη όμως, επειδή τηλεφωνείτε και δεν προλαβαίνετε όλοι, θέλω τώρα να τηλεφωνήσετε και να κερδίσετε και την καλύτερη τιμή του καλοπισμού και το δώρο σας με κάθε καλοπισμό που θα κάνετε στο Dogs Kingdom. Ωραία, είσαι πάντα large, φίλε μου, αγαπημένε. Επειδή παίρνει πολλοί κόσμος και μιλάω και παίρνει ο επόμενος, καλό είναι να στείλουν ένα μήνυμα ή να επιμένουν. Να επιμείνουν να στείλουν ένα μήνυμα. Και κάτι τελευταίο. Όταν παίρνουν για να κλείσουν ραντεβού για κομμωτήριο, πάντα να ρωτάνε αν έχει αποστηρωτή και κλείπανε το κομμωτήριο. Το πιο σημαντικό. Ναι, επειδή εσύ έχεις τα πάντα, εγώ λέω ο μονόδρομος είναι από εδώ, τα τηλέφωνα είναι εδώ για να κερδίσετε τα δώρα σας. Τι άλλο να κάνουμε, όλα δωρεάν για εσάς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι πάντα καλά. Καλοκαίρι σε όλους. Καλό καλοκαίρι σε όλους και από Σεπτέμβρη ξανά κοντά σας με καινούρια θέματα τα οποία και μ' άρεσαν πάρα πολύ και οι προτάσεις που μου έκανες. Πολύ ωραίο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Άρη μου. Να είσαι καλά.